Πειραματική Σχολή Ανώτερης Επαγγελματικής Κατάρτισης Τουρισμού Μακεδονίας, με εμπειρία από το 1956, προσφέρουμε σπουδές υψηλού επίπεδου βασισμένες στο ελβετικό μοντέλο τουριστικής εκπαίδευσης. Από την πρώτη μέρα, οι σπουδάστριες και σπουδαστές μας νιώθουν επαγγελματίες. Μαθαίνουν σε ένα ασφαλές, φιλόξενο περιβάλλον με σύγχρονες εγκαταστάσεις και διεθνείς προοπτικές. Το πρόγραμμα σπουδών διαρκεί 2 χρόνια, με 4 εξάμηνα θεωρητικής και πρακτικής κατάρτισης που πραγματοποιείται στις επαγγελματικές εγκαταστάσεις του ξενοδοχείου Ξενία Ήλιος στην Περαία Θεσσαλονίκης. Οι ειδικότητες καλύπτουν τους τομείς της φιλοξενίας, των ταξιδιών και της γαστρονομίας. Ολοκληρώνονται με υποχρεωτική αμοιβόμενη πρακτική άσκηση σε τουριστικές επιχειρήσεις στην Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι απόφοιτοί μας εντάσσονται άμεσα στην αγορά εργασίας σε υψηλόβαθμες θέσεις ξενοδοχείων 4 και 5 αστέρων, αλλά και σε επιχειρήσεις επισιτισμού και τουριστικών υπηρεσιών. Με σύγχρονα προγράμματα σπουδών, καινοτόμες ειδικότητες, πλούσιες δράσεις και συνεργασίες, είμαστε ένα ζωντανό κέντρο πειραματισμού και καινοτομίας. Με τις σπουδές σας στην Πειραματική ΣΑΕΚ Τουρισμού Μακεδονίας του Υπουργείου Τουρισμού, το επαγγελματικό σας ταξίδι ξεκινά και μαζί του το μέλλον σας στον τουρισμό.